πύλη ανίχνευσης μεταλλικών αντικειμένων της εταιρείας Systemage. Η συγκεκριμένη πύλη μπορεί να χρησιμοποιηθεί ώστε εύκολα και γρήγορα ο φύλακας να διαπιστώσει αν ο διερχόμενος επισκέπτης πελάτης κουβαλάει πάνω του μεταλλικά αντικείμενα. Αυτό που είναι σημαντικό πλεονέκτημα του συγκεκριμένου προϊόντος είναι ότι με τις κατάλληλες ενδεικτικές λιχνίες που έχει στα πλευρά, η ένδειξη άμεσα γίνεται αντιληπτή στο φύλακα, ούτως ώστε να ξέρει σε ποιο ύψος του σώματός του ο διερχόμενος επισκέπτης μεταφέρει κάποιο αιχμηρό μεταλλικό αντικείμενο ή πλαστικό με μεγάλη πυκνότητα, όπως πλαστικά πιστόλια ή μαχαίρια ή άλλα αιχμηρά αντικείμενα, τα οποία μπορούν να απειλήσουν τη ζωή και την ασφάλεια του φυλασσόμενου χώρου. Συγκεκριμένο προϊόν η εταιρεία μας το εισάγει και το προωθεί στην ελληνική αγορά από τον Ιανουάριο του 2011 σε σαφώς οικονομικότερη και ανταγωνιστικότερη τιμή των αντίστοιχων βρετανικών ή αμερικάνικων προϊόντων. Για τη συγκεκριμένη πύλη, άλλο ένα σημαντικό πλεονέκτημα είναι η δυνατότητα προγραμματισμού της, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε άλλα σενάρια ανάλογα με το επίπεδο ασφάλειας που θέλουμε να εφαρμόσουμε στην περιοχή μας, όπως παραδείγματος χάρη υψηλότερης ασφάλειας, δηλαδή πιο ευαίσθητο μηχάνημα το οποίο χτυπάει για το παραμικρό που κουβαλάει μαζί του ο επισκέπτης, ή αντίστροφα χαμηλότερης ευαισθησίας, ούτως ώστε να χτυπάει μόνο για μεγάλα μεταλλικά αντικείμενα, έτσι ώστε να διευκολύνει τον ελεγκτικό μηχανισμό της εισόδου.